Η μαμά του Γιαννάκη γράφει παραμύθια από τη Μαρία Μανωσάκη Κοσμοπούλου. Ήταν μια μικρή γατούλα, όμορφη και νοστιμούλα. Χέλεγγα ήταν το όνομά της, μα πολύ ψυχρή καρδιά της. Κάθε μέρα που πεινούσε ο Γιαννάκης τη ρωτούσε «Τι θα φας, Χελεγγούλα?» «Θες τα φαγεσούλα?» Σαν γεμίσει η οικία της, χαμηλώνει η ματιά της και ξαπλώνει στο κρεβάτι, αλλά πού να κλείσει μάτι. Ο μικρός την πλησιάζει, τη χαϊδεύει, την πειράζει. «Άσε με να κοιμηθώ, άντε φύγε από εδώ». Η πριγκίπισσα Χέλεγγα τα έχει όλα και κοιμάται. Την βολή της, το φαΐ της και κανέναν δεν φοβάται. Αφήγηση Γιάννης Κοσμόπουλος.